Μιλάμε με τον κύριο Νικόλα Κυριάκου, ζωγράφο, καθηγητή εικαστικών και υπεύθυνο του τμήματος ζωγραφικής της Νέας Ακαδημίας των Εικαστικών του Φάρου. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Θέλω να μας πείτε πώς βλέπετε αυτή τη συνεργασία σας με το Φάρο και πώς θα είναι οργανωμένα αυτά τα τμήματα της νέας προσπάθειας. Ελπίζω η συνεργασία μου να είναι καλή, γιατί μέχρι στιγμής, όσες φορές συνεργαστήκαμε, κάναμε κάτι πολύ ωραίο. Το Φάρο το ξέρουμε όλοι, είναι ένας ιστορικός σύλλογος, έχει μεγάλη δράση στα εικαστικά και όχι μόνο, στα πολιτιστικά γενικά δρόμενα όλης της περιοχής. Οπότε είναι χαρά μου να συνεργάζομαι πάντα μαζί του. Ειδικά υπάρχει ένα συμβούλιο, το οποίο γνωρίζω καλά. Ξέρω ότι έχουμε κοινούς άξονες για τον πολιτισμό και την εκπαίδευση, οπότε νομίζω όλα τα πράγματα θα πάνε καλά. Δύο λόγια για αυτά τα καινούρια τμήματα, πώς τα σκέφτεστε, πώς θα οργανωθούν? Για τα εικαστικά, όταν λέμε εικαστικά, εννοούμε είναι ένα κομμάτι των καλών τεχνών. 7 είναι οι πιο σημαντικές καλές τέχνες που έχουν σχέση, αυτές οι εικαστικές τέχνες, με όραση, κυρίως με όραση, ζωγραφική, γλυπτική, χαρακτική. Θέλουμε να κάνουμε μια αρχή η οποία δεν είναι εύκολη, είναι δύσκολη, δεν νομίζω να έχει γίνει ποτέ κάτι τέτοιο παλιότερα σαν Μουτανιά, συστηματικά, σαν Ακαδημία, γίνεται πρώτη φορά, κάτι που θα έχει γερές βάσεις και θα έχει και ανάλογη συνέχεια και θα είναι βέβαια προσιτή σε όλο τον κόσμο. Αυτή η σχολή που λέμε να κάνουμε, η Ακαδημία του Φάρου, θα έχει στην αρχή ζωγραφική και χαρακτική. Γιατί το πιο βασικό από όλα είναι το σχέδιο και το χρώμα για όλες τις εικαστικές τέχνες. Στη συνέχεια θα βρεθεί, ελπίζω, με τη συμμετοχή του κόσμου και άλλων καθηγητών για να γίνει κάτι ακόμη πιο δυνατό. Πώς θα είναι δομημένη αυτή η σχολή? Θα πιάσουμε όλες τις ηλικίες, από μεγάλα νήπια μέχρι και ενήλικες. Βέβαια, η κάθε ηλικία ας πούμε, η σχολική ηλικία, η εφηβική ηλικία και οι ενήλικες θα έχουν ανάλογες υποδιαιρέσεις, ανάλογα την ηλικία και τις ανάγκες που έχει κάθε ηλικία. Υπάρχουν προγράμματα, θα στηριχτούμε σε προγράμματα τα οποία είναι προγράμματα του Υπουργείου Παιδείας και από εκεί μετά βλέπουμε τις ανάγκες και κάνουμε. Ποιοι μπορεί να συμμετέχουν σε αυτά τα τμήματα? Είναι καλή ερώτηση, γιατί γίνεται μια πολύ μεγάλη παρεξήγηση εδώ. Εκτός από τα παιδιά που συμμετέχουν αυθόρμητα, γιατί έχουν τη φαντασία, έχουν την τρέλα, την καλή τρέλα και μπορούν να εκφραστούν όπως δεν μπορούν εύκολα μεγάλοι, οι μεγάλοι κάπου κολλάνε. Πιστεύουν ότι επειδή δεν έχουν το χέρι, επειδή δεν έχουν την εμπειρία, δεν μπορούν να ζωγραφίσουν. Εγώ πιστεύω πως δεν είναι αυτό που μετράει πάρα πολύ. Αυτό που είναι σημαντικό είναι να έχει κανείς την ψυχική διάθεση, να έχει τη φαντασία, να έχει την ψυχή, να θέλει να εκφραστεί. Και όχι το χέρι και να κάνουμε απλά μια αντιγραφή αυτού που βλέπουμε. Η τέχνη, η ζωγραφική, είναι κάτι πιο βαθύ από την εικόνα την ρεαλιστική. Μπορεί να μεταφέρει πάρα πολλά μηνύματα. Άρα λοιπόν μπορεί να έρθει ο καθένας, αλλά και να έχει αυτό το ψυχικό κόσμο που θέλει να εκφράσει. Πώς θα θέλατε να κλείσουμε? Να κλείσουμε ή να ανοίξουμε? Πιστεύω ότι υπάρχει ένα σύνθημα έτσι, που μας διαπερνά όλους εδώ πέρα που έχουν σχέση με τις τέχνες, με τα εικαστικά, με τον πολιτισμό, εμένα, τους άλλους δασκάλους, το Προεδρείο, ότι όλοι μαζί, και αυτό μετράει, όλοι μαζί, ζούμε σε μια εποχή κρίσης, όχι μόνο οικονομικής και ηθικής και πνευματικής, μια εποχή όπου υπάρχει απαξίωση όλων των αξιών. Πιστεύω λοιπόν ότι όλοι μαζί θα πρέπει με όχημα την τέχνη, τα εικαστικά και όλες τις τέχνες, αλλά και την εκπαίδευση, να φτιάξουμε μια νέα Ελλάδα. Αυτό είναι το όραμά μας. Ευχαριστώ πολύ.